Σταμάτα! Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω όλο μου τα hack που έχω στο Brawl Stars. Αυτό είναι το μικρότερο μου hack. Αυτό είναι το μικρότερο μου hack. Έχω αυτόν. Τέλος πάντων όλοι αυτοί είναι οι παίχτες μου. Έχω όλα αυτά τα hacks. Εντάξει δεν είναι και πάρα πολλά, έχω 4 hacks. Αυτό είναι το δεύτερο μικρότερό μου με 5.000, 5k. Έχω 27 παίχτες σε αυτό το hack. Αν ενδιαφέρεστε πολύ να του δείτε. 27 παίχτες, έχω Piper και αυτούς και Colt έχω και αυτό. Αν ενδιαφέρεστε. Και αυτό το hack μου με 20k. Με 20k και ένα άλλο με 16k. Bye bye guys!